Ξεχάστε τα βαριά καρεκλάκια που σας δυσκολεύουν. Το Be Safe Beyond είναι ελαφρύτερο από τα περισσότερα καρεκλάκια στην κατηγορία του, χωρίς να θυσιάζει ούτε στο ελάχιστο την ασφάλεια του παιδιού σας. Είναι σχεδιασμένο να παρέχει άνεση και ασφάλεια από τη γέννηση μέχρι τα 87 εκατοστά, περίπου 18 μηνών. Μέσα στο αυτοκίνητο τοποθετείται μόνο ανάποδα. Και με τη χρήση της βάσης μπορούμε να έχουμε περιστροφή του καθίσματος είτε αριστερά είτε δεξιά, ώστε ο γονέας να μπορεί να βάλει το μωρό του μέσα στο αυτοκίνητο χωρίς άγχος, με άνεση, μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Με τη λειτουργία Active Lay Flat, το μωρό μας μπορεί να έχει έναν ασφαλή και άνετο ύπνο κατά τη διάρκεια της οδήγησης, σε αρκετά ξαπλωτή θέση, η οποία όμως μπορεί να επανέρχεται στην αρχική της τη μορφή σε περίπτωση φρεναρίσματος ή ατυχήματος. Επίσης, το μεγάλο σκίασμα του καθίσματος είναι ιδανικό ώστε να προστατεύει το μωρό μας από τον ήλιο και τις ακραίες καιρικές συνθήκες. Και επειδή μπορώ ώρες να σου μιλάω για αυτό το υπέροχο κάθισμα της Be Safe, θέλω μόνο να σου τονίσω κάποια τελευταία χαρακτηριστικά του. Με το αλφάβη στη βάση Isofix είστε σίγουροι ότι το καρεκλάκι είναι τέλεια ευθυγραμμισμένο για μέγιστη σταθερότητα και ασφάλεια σε κάθε διαδρομή. Και καθώς το παιδί σας μεγαλώνει, το ρυθμιζόμενο υποπόδιο στηρίζει τα πόδια του, προσφέροντας ακόμη περισσότερη άνεση στις μεγαλύτερες διαδρομές. Τέλος, θα ήθελα να σου πω ότι είναι εγκεκριμένο για χρήση στο αεροσκάφος. Μπες στο babyhome.gr ή επισκέψου το φυσικό μας κατάστημα στην Καλαμαριά, ώστε να το δεις και από κοντά.